Ένας μακροχρόνιος υπάλληλος εργοστασίου συναρμολόγησης και έμπιστος μηχανικός με δεκαετίες εμπειρίας μου είπε κάτι που δεν θα ξεχάσω ποτέ, κάτι που άλλαξε εντελώς την κατανόησή μου για τα αυτοκίνητα. Τα αυτοκίνητα δεν καταναλώνουν βενζίνη μόνα τους. Τα αναγκάζεις. Το είπε με ένα από εκείνα τα χαμόγελα που κρύβουν χρόνια και χρόνια εμπειρία σε συνεργεία και συσσωρευμένη πρακτική σοφία. Εξήγησε υπομονετικά ότι τα περισσότερα αυτοκίνητα δεν καταναλώνουν περισσότερο καύσιμο επειδή είναι παλιά ή επειδή ο κινητήρας δεν αποδίδει όπως παλιά, αλλά επειδή οι ιδιοκτήτες τους κάνουν ακριβώς τα ίδια λάθη ξανά και ξανά χωρίς να το συνειδητοποιούν. Μικρές, φαινομενικά αθώες παραλήψεις, καθημερινές χειρονομίες, συνήθειες που φαίνονται εντελώς ακίνδυνες, αλλά μετατρέπουν οποιοδήποτε αυτοκίνητο σε έναν ακόρεστο λάτρη της βενζίνης. Και το χειρότερο είναι ότι είναι τόσο απίστευτα απλές στην αποφυγή, που όταν τελικά τις μαθαίνεις, αναρωτιέσαι σοβαρά γιατί κανείς δεν το είχε πει πριν. Σήμερα θα σου δείξω τις 22 συγκεκριμένες συνήθειες που κάνουν το αυτοκίνητό σου να καταναλώνει βενζίνη σαν φορτηγό. Και το πιο σημαντικό, πώς να τις διορθώσεις ώστε να λειτουργεί ακριβώς όπως την πρώτη μέρα. Μη έλεγχος της πίεσης του συστήματος καυσίμου. Αυτό είναι ένα από αυτά τα προβλήματα που περνάει εντελώς απαρατήρητο μέχρι να είναι πολύ αργά. Το σύστημα καυσίμου πρέπει να διατηρεί μια συγκεκριμένη και σταθερή πίεση για να ψεκάσουν σωστά τη βενζίνη τα μπέκ ψεκασμού. Όταν η πίεση είναι πολύ χαμηλή, τα μπέκ ψεκασμού δεν ψεκάζουν καλά το καύσιμο και ένα μέρος αυτού εισέρχεται στον κύλινδρο ως μεγάλα σταγονίδια αντί για λεπτή ομίχλη. Αυτά τα σταγονίδια δεν καίγονται εντελώς, σπαταλώνται και αυξάνουν δραματικά την κατανάλωση καυσίμου. Αντίθετα, εάν η πίεση είναι υπερβολικά υψηλή, ψεκάζεται περισσότερο καύσιμο από το απαραίτητο και ο κινητήρας κυριολεκτικά πλημμυρίζει το μείγμα. Και τα δύο σενάρια είναι τρομερά για την απόδοση. Η πιο συνηθισμένη αιτία χαμηλής πίεσης είναι ένα φραγμένο φίλτρο καυσίμου που περιορίζει τη ροή ή μια φθαρμένη αντλία καυσίμου που δεν μπορεί πλέον να διατηρήσει τη σωστή πίεση. Η υψηλή πίεση συνήθως οφείλεται σε έναν ελαττωματικό ρυθμιστή πίεσης που δεν απελευθερώνει σωστά την περίσσια καυσίμου. Ένας έμπειρος μηχανικός από τη Βαρκελόνη μου είπε ότι τουλάχιστον το 20% των αυτοκινήτων που ήρθαν παραπονούμενα για υψηλή κατανάλωση καυσίμου είχαν απλώς ένα εντελώς φραγμένο φίλτρο καυσίμου. Η αλλαγή αυτού του φίλτρου, το οποίο κοστίζει μόλις 30 ευρώ, έλυσε αμέσως το πρόβλημα και η κατανάλωση καυσίμου μειώθηκε έως και 15%. Η πίεση του συστήματος καυσίμου θα πρέπει να ελέγχεται κατά τη διάρκεια της τακτικής συντήρησης, χρησιμοποιώντας ένα ειδικό μανόμετρο. Είναι μια γρήγορη δοκιμή που διαρκεί 5 λεπτά, αλλά μπορεί να αποκαλύψει κρυφά προβλήματα που αδειάζουν σιωπηλά το ρεζερβουάρ σας. Εάν παρατηρήσετε ότι το αυτοκίνητο έχει σταδιακά χάσει ισχύ, ότι η εκκίνηση είναι πιο δύσκολη ή ότι η κατανάλωση καυσίμου έχει αυξηθεί χωρίς προφανή λόγο, η πίεση καυσίμου θα πρέπει να είναι το πρώτο πράγμα που πρέπει να ελέγξετε πριν ξεκινήσετε να αντικαθιστάτε άσκοπα ακριβά εξαρτήματα, αφήνοντας το αυτοκίνητό σας σε αδράνεια για μεγάλα χρονικά διαστήματα. Πολλοί οδηγοί πιστεύουν λανθασμένα ότι το να αφήνουν το αυτοκίνητό τους εντελώς αχρησιμοποιητό για εβδομάδες ή μήνες δεν επηρεάζει τη μελλοντική κατανάλωση καυσίμου. Κάνουν εντελώς λάθος. Όταν ένα αυτοκίνητο παραμένει σε αδράνεια, συμβαίνουν ταυτόχρονα πολλά καταστροφικά πράγματα. Πρώτον, η βενζίνη υποβαθμίζεται και εξατμίζεται εν μέρη, χάνοντας τα πιο πτυτικά συστατικά του. Αυτό που απομένει είναι ένα πυκνότερο, λιγότερο αποδοτικό καύσιμο που μπορεί να φράξει εν μέρη τα μπέκ ψεκασμού όταν τελικά ξεκινήσετε τον κινητήρα. Δεύτερον, οι ελαστικές τσιμούχες στο σύστημα καυσίμου στεγνώνουν και συρρικνώνονται ελαφρώς, δημιουργώντας μικρές διαρροές αέρα που επηρεάζουν την πίεση και την απόδοση. Τρίτον, η μπαταρία αποφορτίζεται αργά και όταν τελικά ξεκινήσετε το αυτοκίνητο με χαμηλή μπαταρία, ο εναλλάκτης πρέπει να λειτουργήσει σε πλήρη ισχύ για να την επαναφορτίσει, στερώντας από τον κινητήρα ισχύ και αυξάνοντας την κατανάλωση καυσίμου σε διάφορους κύκλους οδήγησης. Τέταρτον, τα ελαστικά αναπτύσσουν επίπεδα σημάδια από το βάρος που διατηρείται στην ίδια θέση, δημιουργώντας πρόσθετη αντίσταση κύλησης. Έχω δει αυτοκίνητα που, αφού κάθισαν για 2 μήνες, κατανάλωσαν έως και 20% περισσότερο καύσιμο κατά τις πρώτες εβδομάδες χρήσης. Η λύση είναι σχετικά απλή. Αν γνωρίζετε ότι το αυτοκίνητο θα μείνει αδρανές για περισσότερες από 2 εβδομάδες, γεμίστε πλήρως το ρεζερβουάρ για να ελαχιστοποιήσετε την εσωτερική συμπίκνωση, αποσυνδέστε την μπαταρία ή χρησιμοποιήστε ένα συντηρητικό μπαταρίας, ανεβάστε ελαφρώς το αυτοκίνητο, αν είναι δυνατόν, για να μειώσετε την πίεση των ελαστικών
και προσθέστε σταθεροποιητή καυσίμου στο ρεζερβουάρ για να αποτρέψετε την υποβάθμιση. Αν δεν μπορείτε να τα κάνετε όλα αυτά, τουλάχιστον δοκιμάστε να ξεκινήσετε το αυτοκίνητο και να το αφήσετε να φτάσει σε θερμοκρασία λειτουργίας κάθε 7 έως 10 ημέρες και οδηγήστε το για λίγο για να κινηθούν και να λιπαίνονται όλα. Ένα αυτοκίνητο είναι σχεδιασμένο για να κινείται, όχι για να κάθετε αδρανές μαζεύοντας σκόνη. Μη χρήση του καυσίμου που συνιστάτε για τον συγκεκριμένο κινητήρα σας. Αυτό ξεπερνά την απλή χρήση φθηνής έναντι premium βενζίνης. Κάθε κινητήρας έχει σχεδιαστεί ειδικά για έναν συγκεκριμένο τύπο και αριθμό οκτανίων καυσίμου. Εάν το εγχειρίδιό σας αναφέρει σαφώς ότι απαιτεί τουλάχιστον βενζίνη 95 οκτανίων και χρησιμοποιείται 92 οκτανίων επειδή είναι φθηνότερη, δημιουργείται ένα πρόβλημα που ονομάζεται κροτάλισμα κινητήρα. Το καύσιμο χαμηλότερων οκτανίων αναφλέγεται πρόωρα λόγω συμπίεσης πριν ανάψει το μπουζί, δημιουργώντας κρουστικά κύματα μέσα στον κύλινδρο που κυριολεκτικά χτυπούν τα έμβολα. Ο αισθητήρας κροτάλισμα ανιχνεύει αυτό και καθυστερεί τον χρονισμό ανάφλεξης για να αντισταθμίσει. Αλλά με αυτόν τον τρόπο θυσιάζει την απόδοση και την ισχύ. Το αποτέλεσμα είναι ότι πρέπει να πατήσετε τον γκάζι πιο δυνατά για να έχετε την ίδια απόκριση, καταναλώνοντας περισσότερο καύσιμο. Κατά ηρωνικό τρόπο, εξοικονομείτε 10 cents ανά λίτρο, αλλά ξοδεύετε επιπλέον 20 cents λόγω αναποτελεσματικότητας. Οι μαθηματικοί υπολογισμοί απλά δεν λειτουργούν. Από την άλλη πλευρά, η τοποθέτηση βενζίνης υψηλότερου οκτανίου από τη συνιστόμενη σε έναν κινητήρα που δεν την απαιτεί, επίσης, δεν βοηθά. Ένας τυπικός κινητήρας συμπίεσης σχεδιασμένος για καύσιμο 87 οκτανίων δεν επωφελείται από τη χρήση premium 95 οκτανίων. Απλώς πληρώνεις περισσότερα για καύσιμο που ο κινητήρας δεν μπορεί να αξιοποιήσει. Είναι σαν να δίνεις γκουρμέ φαγητό σε κάποιον που είναι απόλυτα ευχαριστημένος με κανονικά σπιτικά γεύματα. Αγνόηση συντήρησης βαλβίδας. ETGBR. Η βαλβίδα. EGBR. Η βαλβίδα ανακυκλοφορίας καυσαερίων είναι ένα από αυτά τα εξαρτήματα που σχεδόν κανείς δεν γνωρίζει μέχρι να παρουσιάσει βλάβη. Η λειτουργία της είναι να ανακυκλώνει μια μικρή ποσότητα καυσαερίων πίσω στην εισαγωγή για να μειώσει τη θερμοκρασία καύσης και τις εκπομπές οξυδίων του αζότου. Όταν λειτουργεί σωστά, βελτιώνει την απόδοση υπό ορισμένες συνθήκες οδήγησης. Αλλά όταν φράξει με άνθρακα, κάτι που είναι εξαιρετικά συνηθισμένο, αρχίζει να προκαλεί σοβαρά προβλήματα. Μια κολλημένη βαλβίδα επιτρέπει την συνεχή είσοδο υπερβολικής ποσότητας καυσαερίων στην εισαγωγή, αραιώνοντας το μείγμα φρέσκου αέρα καυσίμου. Ο κινητήρας ανταποκρίνεται ψεκάζοντας περισσότερο καύσιμο για να αντισταθμίσει, αυξάνοντας την κατανάλωση καυσίμου έως και 12%. Επιπλέον, το ρελαντί γίνεται τραχή και η επιτάχυνση αργή. Μια κολλημένη βαλβίδα δεν αυξάνει άμεσα την κατανάλωση καυσίμου, αλλά προκαλεί κροτάλισμα και υπερθέρμανση, τα οποία τελικά αναγκάζουν τον κινητήρα να λειτουργεί λιγότερο αποτελεσματικά. Η βαλβίδα λερώνεται πιο γρήγορα εάν κάνετε κυρίως σύντομα ταξίδια στην πόλη, όπου ο κινητήρας δεν φτάνει ποτέ στη βέλτιστη θερμοκρασία λειτουργίας του ή εάν χρησιμοποιείτε καύσιμο κακής ποιότητας. Η βαλβίδα EGR πρέπει να καθαρίζεται περίπου κάθε 50.000 χιλιόμετρα. Η διαδικασία περιλαμβάνει την αφαίρεσή της και τον φυσικό καθαρισμό των εναποθέσεων άνθρακα με ειδικά καθαριστικά ή ακόμα και μηχανικά. Μερικοί μηχανικοί απλώς την αντικαθιστούν, αλλά μια νέα βαλβίδα κοστίζει μεταξύ 200 και 400 ευρώ, ενώ ο καθαρισμός της κοστίζει μόνο περίπου 50 ευρώ. Ένα κόλπο που έμαθα από έναν Γερμανό μηχανικό. Κάθε 2 ή 3 μήνες πηγαίνετε μια βόλτα στον αυτοκινητόδρομο και οδηγείτε για 20 λεπτά με μέτρια υψηλές στροφές, ας πούμε 3.500 σάλτα στην τρίτη ή τέταρτη ταχύτητα. Χρήση λανθασμένου ή κακής ποιότητας λαδιού κινητήρα. Το λάδι κινητήρα έχει 2 κύριες λειτουργίες. Λίπανση για τη μείωση της τριβής και σφράγιση των δακτυλίων εμβόλου για τη διατήρηση της συμπίεσης. Και οι 2 λειτουργίες επηρεάζουν άμεσα την κατανάλωση καυσίμου. Εάν χρησιμοποιείτε λάδι που είναι πολύ παχύρευστο, παχύτερο από το συνιστόμενο, ο κινητήρας πρέπει να εργαστεί σκληρότερα για να το μετακινήσει μέσα από το σύστημα, ειδικά κατά την εκκίνηση με κρύο κινητήρα. Αυτή η επιπλέον αντίσταση καταναλώνει ισχύ, η οποία μεταφράζεται άμεσα σε υψηλότερη κατανάλωση καυσίμου, συνήθως μεταξύ 3 και 5%. Εάν χρησιμοποιείτε λάδι που είναι πολύ αραιό, λιγότερο παχύρευστο από το συνιστόμενο, δεν σφραγίζει σωστά τους δακτυλίους εμβόλου και μέρος της πίεσης καύσης διαφεύγει στον στροφαλοθάλαμο αντί να πιέζει το έμβολο προς τα κάτω.
Το αποτέλεσμα είναι απώλεια συμπίεσης, απώλεια ισχύως και ανάγκη για περισσότερο καύσιμο για αντιστάθμιση. Επιπλέον, το λάδι κακής ποιότητας υποβαθμίζεται πιο γρήγορα, χάνοντας τις λιπαντικές του ιδιότητες. Όταν το λάδι υποβαθμίζεται, η εσωτερική τριβή του κινητήρα αυξάνεται δραματικά. Είναι σαν να προσπαθείτε να μετακινήσετε μεταλλικά μέρη με άμμο ανάμεσά τους αντί για καθαρό λάδι. Κάθε κατασκευαστής καθορίζει ακριβώς ποιο ιξώδες λαδιού πρέπει να χρησιμοποιήσετε. 5ω30, 0ω20, 10ω40 και ούτω καθεξής. Αυτοί οι αριθμοί δεν είναι προτάσεις. Είναι απαιτήσεις που βασίζονται στις συγκεκριμένες ανοχές του συγκεκριμένου κινητήρα. Η χρήση του σωστού λαδιού και η τακτική αλλαγή του σύμφωνα με το συνιστόμενο διάστημα μπορεί να βελτιώσει την απόδοση καυσίμου έως και 7% σε σύγκριση με τη χρήση λανθασμένου ή υποβαθμισμένου λαδιού. Επιπλέον, τα σύγχρονα συνθετικά λάδια, αν και αρχικά πιο ακριβά, μειώνουν την τριβή καλύτερα από τα συμβατικά ορυκτέλεα και μπορούν να βελτιώσουν την οικονομία καυσίμου κατά 2 έως 3% επιπλέον. Λανθασμένη ρύθμιση διακαίνου μπουζί. Αυτό είναι ένα από αυτά τα απίστευτα απλά λάθη που είναι δύσκολο να πιστέψει κανείς ότι προκαλούν τόσο μεγάλη πραγματική ζημιά. Τα μπουζί είναι κυριολεκτικά η καρδιά της καύσης του κινητήρα. Παράγουν τον ηλεκτρικό σπινθήρα που ανάβει το μείγμα αέρα καυσίμου μέσα στους κυλίνδρους. Αλλά αν η ακριβής απόσταση μεταξύ των ηλεκτροδίων τους, αυτό το μικροσκοπικό διάκαινο όπου ο σπινθήρας πηδάει, δεν είναι σωστή σύμφωνα με τις προδιαγραφές, η καύση γίνεται ατελής και αναποτελεσματική. Με απλά λόγια, μέρος του καυσίμου εισέρχεται στον κύλινδρο, αλλά δεν καίγεται πλήρως. Το αναπόφευκτο αποτέλεσμα είναι η αυξημένη κατανάλωση καυσίμου, η λιγότερη διαθέσιμη ισχύς και ένας κινητήρας που φαίνεται να ζητάει συνεχώς καύσιμο, σαν κάποιος που παραγγέλνει καφέ κάθε μισή ώρα. Πολλοί μηχανικοί αλλάζουν μπουζί απλώς με το μάτι ή εγκαθιστούν καινούρια απευθείας χωρίς να τα διακόψουν πρώτα. Αυτό είναι ένα σοβαρό λάθος. Κάθε κινητήρας έχει ένα συγκεκριμένο διάκαινο που ποικίλει ανάλογα με τον κατασκευαστή και τον ακριβή τύπο μπουζί. Εάν το διάκαινο είναι πολύ μικρό, ο σπινθήρας θα είναι αδύναμος και ανεπαρκής. Εάν είναι πολύ μεγάλος, ο σπινθήρας θα είναι αναποτελεσματικός και θα χαθεί πολύτιμη ενέργεια. Ιδανικά, θα πρέπει να χρησιμοποιήσετε ένα εργαλείο διακαίνου μπουζί. Ένα εργαλείο τόσο οικονομικό που κοστίζει λιγότερο από ένα φλιτζάνι καφέ και όμως μπορεί να σας εξοικονομήσει λίτρα καυσίμου κάθε μήνα. Και ναι, η βαθμονόμησή του δεν είναι για ιδιοφυΐες ή προχωρημένους μελετητές. Απλώς περιλαμβάνει την απαλή ρύθμιση του ηλεκτροδίου μέχρι να φτάσει στην ακριβή μέτρηση που υποδεικνύεται στο εγχειρίδιο του οχήματος. Μια μικρή λεπτομέρεια, αλλά με τεράστιο αντίκτυπο στην απόδοση. Οδήγηση με ελαστικά που δεν έχουν πιεστεί αρκετά. Αυτό το σημείο φαίνεται εντελώς προφανές, αλλά πολύ λίγοι οδηγοί το παίρνουν πραγματικά στα σοβαρά. Ένα ελαστικό που δεν έχει πιεστεί αρκετά όχι μόνο φθήρεται πολύ πιο γρήγορα, αλλά αυξάνει επίσης δραματικά την τριβή με την άσφαλτο. Και αυτή η τριβή είναι άμεσος εχθρός της απόδοσης καυσίμου. Σύμφωνα με μελέτες που διεξήχθησαν από κατασκευαστές όπως η Michelin και η Bridgestone, η οδήγηση με ελαστικά που η πίεση είναι μόλις μισό κιλό ανά τετραγωνική ίντσα κάτω από τη συνιστόμενη μπορεί να αυξήσει την κατανάλωση καυσίμου έως και 10%. Αυτό σημαίνει ότι αν γεμίζετε το ρεζερβουάρ σας κάθε εβδομάδα, σπαταλάτε κυριολεκτικά 1 στα 10 γεμίσματα μόνο και μόνο επειδή είστε πολύ τεμπέληδες για να ελέγξετε την πίεση του αέρα. Αλλά το πρόβλημα δεν τελειώνει εκεί. Η χαμηλή πίεση επηρεάζει επίσης αρνητικά το τιμόνι, επιδεινώνει το φρενάρισμα και ασκεί μεγαλύτερη πίεση στην ανάρτηση. Είναι ακριβώς σαν να περπατάτε με τα παπούτσια σας λυμμένα. Στην αρχή, τίποτα δεν είναι ορατό, αλλά καταλήγετε με επώδυνες φουσκάλες. Το αστείο είναι ότι πολλοί οδηγοί ελέγχουν την πίεση μόνο όταν το ελαστικό φαίνεται ορατά χαμηλό, και αυτό είναι ένα κλασικό λάθος. Τα ελαστικά μπορούν να χάνουν αέρα αργά, ακόμη και χωρίς εμφανείς διαρροές. Γι' αυτό το λόγο, οι ειδικοί συνιστούν να τα ελέγχετε κάθε 2 εβδομάδες ή τουλάχιστον 1 φορά το μήνα με ένα αξιόπιστο μανόμετρο πίεσης ελαστικών, όχι με αυτά τα παλιά μανόμετρα σε ορισμένα βενζινάδικα που μοιάζουν με κοιμήλια της δεκαετίας του 1990. Ένα κόλπο που λίγοι αναφέρουν. Ελέγχετε πάντα την πίεση όταν τα ελαστικά είναι κρύα πριν οδηγήσετε. Η θερμότητα που παράγεται από την τριβή αυξάνει προσωρινά την πίεση και μπορεί να σας δώσει μια εντελώς ανακριβή ένδειξη. Η διατήρηση της σωστής πίεσης όχι μόνο παρατείνει τη διάρκεια ζωής των ελαστικών, αλλά μειώνει και το φορτίο στον κινητήρα. Διατήρηση βρώμικου του φίλτρου αέρα. Εδώ έρχεται μία από τις πιο συνηθισμένες και όμως πιο αόρατες αμαρτίες. Το φίλτρο αέρα είναι αυτό που επιτρέπει στον κινητήρα να αναπνέει χωρίς να καταπίνει σκόνη, άμμο ή έντομα.
Αν είναι καθαρό, ο αέρας εισέρχεται εύκολα, το μείγμα καυσίμου είναι τέλειο και η καύση γίνεται αποτελεσματικά. Αλλά όταν το φίλτρο φράξει με συσσωρευμένη βρωμιά, ο κινητήρας αρχίζει κυριολεκτικά να ασφικτιά. Και ένας ασφικτικά πνιγμένος κινητήρας καίει περισσότερο καύσιμο για να αντισταθμίσει την έλλειψη οξυγόνου, ακριβώς όπως θα κάνατε αν προσπαθούσατε να τρέξετε με ένα κασκόλ στο πρόσωπό σας. Το πρόβλημα είναι ότι πολλοί οδηγοί ελέγχουν το φίλτρο μία φορά το χρόνο ή καθόλου. Μερικοί μάλιστα πιστεύουν ότι το να το κουνήσουν ή να το φυσήξουν λίγο είναι αρκετό, σαν να ήταν αυτό ένα βαθύ καθάρισμα. Δεν είναι καθόλου. Μόλις οι πόροι του φίλτρου κορεστούν, η ροή αέρα μειώνεται δραματικά και ο αισθητήρας MAF, ο οποίος μετρά την ποσότητα αέρα που εισέρχεται στον κινητήρα, αρχίζει να δίνει εντελώς ψευδείς μετρήσεις. Το αποτέλεσμα. Το αυτοκίνητο νομίζει ότι χρειάζεται περισσότερο καύσιμο από ό,τι στην πραγματικότητα και αρχίζει να ψεκάζει περισσότερο. Είναι τόσο απλό και τόσο καταστροφικό. Η αλλαγή του φίλτρου αέρα κοστίζει λιγότερο από μισό ρεζερβουάρ καυσίμου και αυτό μπορεί να βελτιώσει την απόδοση έως και 15%. Βοηθά επίσης να διατηρούνται καθαρά τα μπέκ ψεκασμού και οι βαλβίδες. Είναι ενδιαφέρον ότι στην Κίνα πολλοί οδηγοί αλλάζουν το φίλτρο αέρα τους κάθε 10.000 χιλιόμετρα, ακόμα και αν φαίνεται καθαρό. «Προτιμώ να ξοδεύω χρήματα για καθαρό αέρα παρά για ακριβή βενζίνη», μου είπε ένας οδηγός ταξί εκεί και δεν μπορώ να τον κατηγορήσω. Στη Δύση, από την άλλη πλευρά, κάποιοι άνθρωποι το ελέγχουν μόνο όταν το αυτοκίνητο κυριολεκτικά βύχει. Χρήση βενζίνης χαμηλής ποιότητας ή νοθευμένης. Αχ, ο αιώνιος πειρασμός της φθηνότερης διαθέσιμης επιλογής. Όλοι έχουμε βρεθεί σε αυτό το πρατήριο υποσχόμενοι θαυματουργές τιμές, σχεδόν μια προσφορά 2/1 στα καύσιμα. Αλλά αυτό που φαίνεται σαν μια γρήγορη εξοικονόμηση μετατρέπεται σε έναν αργό και επώδυνο λογαριασμό για τον κινητήρα σας. Η νοθευμένη ή χαμηλής ποιότητας βενζίνη περιέχει ακαθαρσίες, λιγότερα οκτάνια από ό,τι διαφημίζεται, και μερικές φορές ακόμη και νερό ή ανακυκλωμένους διαλύτες. Ναι, κυριολεκτικά υγρά σκουπίδια. Όταν γεμίζετε το ρεζερβουάρ σας με αυτό το είδος καυσίμου, ο κινητήρας αρχίζει να λειτουργεί εκτός του ιδανικού εύρους, η καύση γίνεται ανομοιογενής, τα έμβολα δονούνται περισσότερο από το κανονικό, οι αισθητήρες μπερδεύονται και το αυτοκίνητο χάνει ισχύ ενώ καταναλώνει περισσότερη βενζίνη για να προσπαθήσει να αντισταθμίσει. Είναι ακριβώς σαν να δίνεις σε έναν αθλητή ένα μπουκάλι αναψυκτικό αντί για νερό και να του λες να τρέξει έναν μαραθώνιο. Το χειρότερο είναι ότι η ζημιά δεν είναι άμεσα ορατή. Τα αποτελέσματα εμφανίζονται σταδιακά με την πάροδο του χρόνου. Το ρελαντί γίνεται ασταθές. Η κατανάλωση καυσίμου αυξάνεται αισθητά. Η λιχνία ελέγχου κινητήρα αναβοσβήνει σαν χριστουγεννιάτικο δέντρο και πριν το καταλάβετε, τα μπέκ ψεκασμού σας είναι φραγμένα με επικαθίσεις και ο καταλυτικός μετατροπέας σας υποφέρει. Η λύση είναι απλή. Να γεμίζετε πάντα σε αξιόπιστα πρατήρια, κατά προτίμηση γνωστών εμπορικών σημάτων. Και αν το αυτοκίνητό σας είναι σχεδιασμένο για premium βενζίνη, μην το γεμίζετε με κανονική. Δεν είναι μια επιπόλαιη πολυτέλεια, είναι μια μηχανική αναγκαιότητα. Επιπλέον, η χρήση ενός πιστοποιημένου καθαριστικού συστήματος καυσίμου κάθε 2 έως 3 μήνες μπορεί να βοηθήσει στην απομάκρυνση των συσσωρευμένων επικαθίσεων και στη διατήρηση του συστήματος καθαρού. Η φθηνή βενζίνη μερικές φορές όχι μόνο καταλήγει να είναι ακριβή, αλλά μυρίζει και άσχημα και παράγει μαύρο καπνό, ανεβάζοντας στροφές στον κινητήρα στο νεκρό ή όταν ξεκινάτε από κρύο. Αυτό είναι το κλασικό λάθος των ανυπόμονων πρωινών οδηγών. Φτάνεις στο αυτοκίνητο, γυρίζεις το κλειδί και χωρίς καν να το σκεφτείς, ανεβάζεις στροφές στον κινητήρα σαν να χρειάζεται αυτή την όθηση για να ξυπνήσει. Ένα κολοσιαίο λάθος. Κατά τα πρώτα δευτερόλεπτα μετά την εκκίνηση, το λάδι είναι ακόμα κρύο και δεν έχει κυκλοφορήσει πλήρως σε όλο το σύστημα. Ανεβάζοντας στροφές στον κινητήρα εκείνη τη στιγμή, τα έμβολα και οι βαλβίδες λειτουργούν χωρίς επαρκή λίπανση, κάτι που όχι μόνο επιταχύνει την εσωτερική φθορά, αλλά και σπαταλάει άσκοπα καύσιμο. Γιατί ναι, αυτός ο βρυχυθμός που σου αρέσει να ακούς όταν ανεβάζεις στροφές σε έναν κρύο κινητήρα δεν κινεί το αυτοκίνητο ούτε εκατοστό, αλλά και η βενζίνη σαν να ήταν. Και ακόμα χειρότερα, αν το κάνεις αυτό το χειμώνα, η ζημιά πολλαπλασιάζεται εκθετικά. Το καύσιμο εξατμίζεται άσχημα. Το μείγμα αέρα-καυσίμου χάνει την ισορροπία του και ο κινητήρας πρέπει να αντισταθμίσει ψεκάζοντας περισσότερο καύσιμο. Είναι σαν να λέει είτε με ζεσταίνεις σωστά, είτε θα σε γεμίσω με λίτρα βενζίνης. Ο σωστός τρόπος είναι απίστευτα απλός.
Ξεκινήστε το αυτοκίνητο, αφήστε το στο ρελαντί για περίπου 30 δευτερόλεπτα και μετά επιταχύνετε απαλά. Δεν χρειάζεται να το αφήσετε να ζεσταθεί για 5 λεπτά όπως παλιά. Επειδή οι σύγχρονοι κινητήρες δεν το απαιτούν, αλλά πρέπει να δώσετε χρόνο στο λάδι να κυκλοφορήσει στο σύστημα. Ο κινητήρας σας δεν είναι ένας κόκορας που μάχεται. Δεν χρειάζεται να τον ξυπνήσετε φωνάζοντας. Οδήγηση με περιττό φορτίο. Αυτός είναι ο πιο τεμπέλης κλέφτης, αλλά και ο πιο επίμονος από όλους. Το να φορτώνεις το αυτοκίνητό σου με επιπλέον βάρος είναι ακριβώς σαν να πηγαίνεις στο γυμναστήριο με ένα σακίδιο γεμάτο τούβλα. Κουράζεσαι πιο γρήγορα και χωρίς λόγο. Κάθε επιπλέον κιλό που κουβαλάς αναγκάζει τον κινητήρα να δουλέψει πιο σκληρά και αυτή η προσπάθεια μεταφράζεται άμεσα σε υψηλότερη κατανάλωση καυσίμου. Σύμφωνα με την Υπηρεσία Προστασίας του Περιβάλλοντος των ΗΠΑ, EPA, η μεταφορά μόλις 100 επιπλέον κιλών μπορεί να αυξήσει την κατανάλωση καυσίμου έως και 5%. Τώρα, κάνε τους υπολογισμούς. Πορτμπαγκάζ γεμάτα με εργαλεία που δεν χρησιμοποιείς ποτέ, κουτιά, μπουκάλια νερού, ρούχα, ομπρέλες, καλώδια, αυτός ο φουσκωτής ελαστικών που δεν έχει λειτουργήσει από το 2015. Όλα αθροίζονται. Ακόμα και οι σχάρες οροφής ή οι μεταφορείς φορτίου που δεν αφαιρείς μετά από ένα ταξίδι, αυξάνουν την αντίσταση στον αέρα και το κόστος καυσίμων. Και ξέρεις ποιο είναι το χειρότερο μέρος. Πολλοί άνθρωποι δεν θυμούνται καν τι κουβαλούν στο πίσω μέρος. Είναι σαν το αυτοκίνητο να ήταν και μια κινητή μονάδα αποθήκευσης. Κάνε έναν βαθύ καθαρισμό του πορτμπαγκάζ σου κάθε μήνα. Κρατήστε μόνο τα απαραίτητα. Γρίλο, προειδοποιητικά τρίγωνα, kit πρώτων βοηθειών και βασικά εργαλεία. Αν έχετε SUV ή φορτηγάκι, μην μπείτε στον πειρασμό να το χρησιμοποιήσετε ως κινητή μονάδα αποθήκευσης. Και αν πραγματικά χρειάζεται να μεταφέρετε φορτίο, βεβαιωθείτε ότι το βάρος κατανέμεται σωστά. Ενδιαφέρον γεγονός. Ορισμένα σύγχρονα αυτοκίνητα διαθέτουν αισθητήρες που υπολογίζουν το φορτίο και προσαρμόζουν την κατανάλωση καυσίμου. Μην ξεχάσετε να ελέγξετε τον αισθητήρα οξυγόνου. Ο αισθητήρας οξυγόνου είναι σαν ο διατροφολόγος του κινητήρα. Λέει στον κινητήρα ακριβώς πόσο αέρα και καύσιμο χρειάζεται για να διατηρήσει ένα τέλειο μείγμα. Αλλά όταν χαλάσει, το αυτοκίνητο αρχίζει να καταναλώνει καύσιμο ανεξέλεγκτα, σαν να βρίσκεται σε έναν μπουφέ με όλα τα απαραίτητα. Αυτό το μικρό εξάρτημα είναι υπεύθυνο για τη μέτρηση των καυσαερίων και την αποστολή δεδομένων στον υπολογιστή για τη ρύθμιση του μείγματος αέρα-καυσίμου. Εάν είναι βρώμικο, κατεστραμμένο ή παλιό, το σύστημα αρχίζει να λειτουργεί εντελώς τυφλά. Το αναπόφευκτο αποτέλεσμα είναι ένα υπερβολικά πλούσιο μείγμα καυσίμου, μαύρος καπνός, που αναδύεται από την εξάτμιση και κατανάλωση καυσίμου που εκτοξεύεται έως και 30%. Πολλοί άνθρωποι αγνοούν τον αισθητήρα επειδή το αυτοκίνητο εξακολουθεί να λειτουργεί και να κινείται. Αλλά η πραγματικότητα είναι ότι ο κινητήρας λειτουργεί με εντελώς λανθασμένες παραμέτρους. Και όχι μόνο χρησιμοποιεί περισσότερο καύσιμο, αλλά μολύνει επίσης περισσότερο και προοδευτικά καταστρέφει τον καταλυτικό μετατροπέα, ένα από τα πιο ακριβά εξαρτήματα που πρέπει να αντικατασταθούν. Η λύση είναι απλή. Αντικαθιστάτε τον κάθε 100.000 χιλιόμετρα ή νωρίτερα εάν παρατηρήσετε υπερβολική κατανάλωση καυσίμου ή αν ανάψει η λιχνία ελέγχου κινητήρα. Ένας νέος αισθητήρας κοστίζει σχετικά λίγο σε σύγκριση με το τι θα μπορούσατε να χάνετε σε καύσιμα μήνα με τον μήνα. Ενδιαφέρον γεγονός. Μερικοί οδηγοί αλλάζουν μπουζί, φίλτρα, ακόμη και λάδι 1000 φορές, αλλά ποτέ δεν αλλάζουν τον αισθητήρα οξυγόνου. Και μετά αναρωτιούνται γιατί το αυτοκίνητό τους καταναλώνει καύσιμα όπως ένα παλιό φορτηγό. Οδήγηση με χαμηλές ταχύτητες από συνήθεια. Είστε από εκείνους τους οδηγούς που οδηγούν με δεύτερη ταχύτητα, ενώ θα μπορούσαν εύκολα να είναι στην τρίτη, ή από εκείνους που νιώθουν ότι έχουν περισσότερο έλεγχο, διατηρώντας τον κινητήρα σε λειτουργία. Λοιπόν, δεν θέλω να σας το πω, αλλά το αυτοκίνητό σας κάνει απλήρωτες υπερορίες. Η συνεχής οδήγηση με χαμηλές ταχύτητες αυξάνει άσκοπα τις στροφές ανά λεπτό, RPM, του κινητήρα. Αυτό σημαίνει περισσότερη δουλειά, περισσότερη θερμότητα, περισσότερη φθορά και φυσικά μεγαλύτερη κατανάλωση καυσίμου. Η ηρωνία είναι ότι πολλοί άνθρωποι το κάνουν αυτό νομίζοντας ότι το αυτοκίνητο ανταποκρίνεται καλύτερα, ενώ στην πραγματικότητα το μόνο που ανταποκρίνεται είναι το ρεζερβουάρ καυσίμου σας, το οποίο αδειάζει πιο γρήγορα από την επιθυμία σας να εργαστείτε μια Δευτέρα. Ο χρυσός κανόνας είναι απίστευτα απλός. Ακούστε τον κινητήρα. Εάν ακούγεται καταπονημένος ή πολύ δυνατός για την ταχύτητά σας, αλλάξτε ταχύτητες. Διατηρήστε τις στροφές στο αποτελεσματικό εύρος 2.000 έως 3.000 στροφές ανά λεπτό στα περισσότερα αυτοκίνητα. Με αυτόν τον τρόπο, όχι μόνο εξοικονομείτε καύσιμο,
αλλά και παρατείνετε τη διάρκεια ζωής του κινητήρα και του κυβωτίου ταχυτήτων σας. Μη ευθυγράμμιση ή η ζυγοστάθμιση του αυτοκινήτου σας. Μπορεί να φαίνεται σαν μια ασήμαντη λεπτομέρεια, αλλά η ευθυγράμμιση και η ζυγοστάθμιση έχουν άμεσο αντίκτυπο στην κατανάλωση καυσίμου. Εάν η τροχή δεν είναι ευθυγραμμισμένη, το αυτοκίνητο δεν κινείται σε ευθεία γραμμή από μόνο του. Σέρνεται, παλεύει με τον εαυτό του και αυτό σημαίνει ότι ο κινητήρας πρέπει να δουλέψει πιο σκληρά για να διατηρήσει την κατεύθυνση. Το αναπόφευκτο αποτέλεσμα είναι περισσότερη τριβή, περισσότερη αντίσταση και ναι, περισσότερη καύση βενζίνης. Είναι ακριβώς σαν να τρέχεις με στραβά πόδια. Μπορείς να το κάνεις, αλλά κουράζεσαι 2 φορές πιο γρήγορα. Ένα αυτοκίνητο με άδικη ευθυγράμμιση φθείρει επίσης τα ελαστικά ανομοιόμορφα, γεγονός που αυξάνει περαιτέρω την κατανάλωση καυσίμου και μπορεί να γίνει επικίνδυνο. Εάν παρατηρήσετε ότι το τιμόνι δονείται, το αυτοκίνητο τραβάει προς τη μία πλευρά ή τα ελαστικά τσιρίζουν χωρίς προφανή λόγο, ήρθε η ώρα για έναν έλεγχο. Κάντε ευθυγράμμιση και ζυγοστάθμιση κάθε 10.000 χιλιόμετρα ή αφού χτυπήσετε σε μια σκληρή λακκούβα. Δεν είναι πολυτέλεια, είναι μια επένδυση γιατί ό,τι ξοδεύετε σε αυτήν την υπηρεσία το ανακτάτε σε εξοικονόμηση καυσίμου και φθορά ελαστικών. Αν το αυτοκίνητό σας φαίνεται να έχει μυαλό και τραβάει δεξιά όταν αφήνετε το τιμόνι, δεν έχει ψυχή. Χρειάζεται επιγόντως ευθυγράμμιση. Και αν νομίζατε ότι ο έλεγχος του φίλτρου και η χρήση καλής βενζίνης ήταν αρκετά, ξανασκεφτείτε το. Τα παρακάτω λάθη είναι αυτά που πραγματικά αδειάζουν το ρεζερβουάρ σας, χωρίς καν να το καταλάβετε. Μερικές από αυτές τις συνήθειες είναι τόσο συνηθισμένες που πιθανότατα τις κάνετε μόνοι σας κάθε μέρα και η καθεμία σας κοστίζει κυριολεκτικά εκατοντάδες ευρώ το χρόνο. Audi. Απότομο φρενάρισμα και επιτάχυνση. Αυτό είναι το αγαπημένο λάθος των οδηγών που βιάζονται συνεχώς. Επιταχύνουν απότομα για να φτάσουν γρήγορα στο φανάρι και φρενάρουν ξαφνικά μόλις το δουν να γίνεται κόκκινο. Το αποτέλεσμα αυτής της συμπεριφοράς είναι η ραγδαία αύξηση της κατανάλωσης καυσίμου, τα πρόωρα φθαρμένα φρένα και οι ζαλισμένοι επιβάτες στο πίσω κάθισμα. Κάθε φορά που επιταχύνεται δυναμικά, ο κινητήρας ψεκάζει τεράστιες ποσότητες καυσίμου για να δημιουργήσει την άμεση απόκριση που θέλετε. Αλλά επειδή σχεδόν πάντα καταλήγετε να φρενάρετε λίγο μετά από αυτήν την επιτάχυνση, όλη αυτή η ενέργεια σπαταλιέται εντελώς. Είναι ακριβώς σαν να τρέχετε με πλήρη ταχύτητα προς έναν τοίχο και να καυχέστε περήφανα ότι φτάσατε γρήγορα λίγο πριν την οδυνηρή πρόσκρουση. Εκτός από όλα αυτά, το συνεχές δυνατό φρενάρισμα αυξάνει δραματικά τη θερμοκρασία των φρένων και μειώνει σημαντικά τη διάρκεια ζωής τους. Η ομαλή οδήγηση, προβλέποντας την κυκλοφορία μπροστά, μπορεί εύκολα να μειώσει την κατανάλωση καυσίμου έως και 15%. Ένα πρακτικό κόλπο που λειτουργεί υπέροχα. Φανταστείτε ότι έχετε ένα εντελώς γεμάτο ποτήρι νερό στο ταμπλό σας και δεν μπορείτε να χύσετε ούτε μια σταγόνα. Αν μπορείτε να το κάνετε χωρίς να βραχείτε, οδηγείτε αποτελεσματικά. Και ναι, το ξέρω πολύ καλά, στην καθημερινή κίνηση αυτό ακούγεται εντελώς αδύνατο. Αλλά ακόμη και η μείωση λίγο της επιθετικής οδήγησης κάνει τεράστια διαφορά μακροπρόθεσμα, αγνοώντας μικρές διαρροές ή σταγόνες. Μερικές σταγόνες κάτω από το αυτοκίνητο δεν φαίνονται καθόλου σπουδαία. Σωστά. Άλλωστε, πιθανότατα είναι απλώς συμπίκνωση από το κλιματιστικό. Λοιπόν, δεν είναι πάντα τόσο απλό. Μερικές φορές πρόκειται για λάδι, ψυκτικό ή ακόμα και βενζίνη που εξατμίζονται αργά χωρίς να το προσέξετε. Και να το οδυνηρό γεγονός που κανείς δεν σας λέει. Μία μόνο σταγόνα ανά δευτερόλεπτο αθροίζει αρκετά ολόκληρα λίτρα που χάνονται ανά μήνα. Κυριολεκτικά, πετάτε τα χρήματά σας σαν να ποτίζετε φυτά. Οι μικρές διαρροές είναι απίστευτα επικίνδυνες. Όχι μόνο αυξάνουν την κατανάλωση καυσίμου, αλλά μπορούν επίσης να προκαλέσουν σοβαρές ζημιές στα εξαρτήματα εάν η στάθμη λαδιού ή ψυκτικού μειωθεί πολύ. Επιπλέον, η εξάτμιση της βενζίνης δημιουργεί επικίνδυνες αναθυμιάσεις και ρυπαίνει πολύ περισσότερο από έναν παλιό κινητήρα της δεκαετίας του 1980. Η λύση είναι απίστευτα απλή. Ελέγξτε οπτικά το έδαφος όπου παρκάρετε και το χώρο του κινητήρα τουλάχιστον μία φορά την εβδομάδα. Εάν παρατηρήσετε σκούρους λιπαρούς λεκέδες, ίχνη φωτεινού πράσινου ή ροζ ψυκτικού ή μια έντονη μυρωδιά καυσίμου που δεν θα φύγει, μην το αγνοήσετε νομίζοντας ότι θα εξαφανιστεί από μόνο του. Όσο πιο γρήγορα το ελέγξετε και το αντιμετωπίσετε, τόσο φθηνότερη θα είναι η επισκευή. Και μην πιστεύετε στην κλασική δικαιολογία «είναι απλώς μία μικροσκοπική σταγόνα, δεν πειράζει». Αν σας πληρώναμε €1 για κάθε σταγόνα που στάζει το αυτοκίνητό σας, θα είχατε αρκετά χρήματα για να αντικαταστήσετε ολόκληρο το σύστημα φρένων. Οι διαρροές ξεκινούν μικρές αλλά μεγαλώνουν και μέχρι να αποφασίσετε τελικά να τις αντιμετωπίσετε, η ζημιά έχει ήδη γίνει και η επισκευή κοστίζει δεκαπλάσια. Ένας απλός εβδομαδιαίος έλεγχος μπορεί κυριολεκτικά να σας εξοικονομήσει εκατοντάδες ευρώ
και πολλά λίτρα σπατάλης καυσίμου. Οδήγηση με κινητήρα που δεν είναι σωστά ευθυγραμμισμένος ή έχει κακή χρονισμό. Αυτό το πρόβλημα είναι πολύ πιο συνηθισμένο από ό,τι αντιλαμβάνονται οι περισσότεροι και πηγάζει από κάτι τόσο απλό όσο ένας μη ευθυγραμμισμένος ημάντας χρονισμού ή ένα ακατάλληλο μπουζί. Όταν ο σπινθήρας δεν συμπίπτει ακριβώς με τη βέλτιστη ροπή καύσης, ο κινητήρας λειτουργεί εντελώς εκτός συγχρονισμού. Το αναπόφευκτο αποτέλεσμα είναι ένα ακουστό μεταλλικό χτύπημα, μια σημαντική απώλεια ισχύως και κατανάλωση καυσίμου αντάξια μιας απογείωσης ενός εμπορικού αεροσκάφους. Ένας κινητήρας που δεν είναι ευθυγραμμισμένος καίει το μείγμα αέρα καυσίμου πολύ νωρίς ή πολύ αργά στον κύκλο συμπίεσης. Ως άμεση συνέπεια, ένα σημαντικό μέρος της ενέργειας σπαταλιέται ως θερμότητα αντί να μετατρέπεται σε χρήσιμη κίνηση. Είναι ένα πρόβλημα αόρατο με γυμνό μάτι, αλλά που κυριολεκτικά καταναλώνει βενζίνη χωρίς να το προσέξετε μέχρι να ελέγξετε τον μηνιαίο λογαριασμό σας. Η ανίχνευσή του είναι σχετικά απλή. Εάν το αυτοκίνητο δονείται ασυνήθιστα, κάνει χαρακτηριστικά χτυπήματα, κροτάλισμα ή μεταλλικούς ήχους ή έχει σοβαρό πρόβλημα να διατηρήσει σταθερό ρελαντί, ο χρονισμός ανάφλεξης είναι πιθανώς απενεργοποιημένος. Η μετάβαση σε ένα αξιόπιστο συνεργείο για έναν πλήρη έλεγχο χρονισμού μπορεί να κάνει τεράστια διαφορά μεταξύ ενός αποδοτικού κινητήρα και ενός καταναλωτικού καυσίμου. Μη έγκαιρη αλλαγή μπουζί. Τα μπουζί έχουν σχεδιαστεί για να διαρκούν πολύ καιρό, αυτό είναι αλήθεια, αλλά σίγουρα δεν είναι αιώνια ή άφθαρτα. Οι κατασκευαστές διαφημίζουν με υπερηφάνεια ότι τα μπουζί τους διαρκούν 100.000 χιλιόμετρα, αλλά αυτό συμβαίνει υπό απόλυτα τέλειες εργαστηριακές συνθήκες. Στον πραγματικό κόσμο, με έντονη αστική κυκλοφορία, συχνές κρύες εκκινήσεις και καύσιμο ποικίλης ποιότητας, τα μπουζί φθύρονται πολύ νωρίτερα από αυτό το αισιόδοξο νούμερο. Τα ηλεκτρόδια διαβρώνονται σταδιακά, το κενό μεταξύ τους αλλάζει και δεν είναι πλέον σωστό. Τα παλιά και φθαρμένα μπουζί προκαλούν αδύναμη ή ακανόνιστη ανάφλεξη του μείγματος καυσίμου. Ο κινητήρας, ανιχνεύοντας ότι η καύση δεν είναι βέλτιστη, αντισταθμίζει αυτόματα ψεκάζοντας περισσότερο καύσιμο για να προσπαθήσει να διατηρήσει την ισχύ. Η κατανάλωση καυσίμου αυξάνεται σταδιακά, τόσο αργά που δεν το παρατηρείτε καν μέχρι να τη συγκρίνετε με τους προηγούμενους μήνες. Η πρακτική σύσταση είναι να αλλάζετε τα μπουζί κάθε 60.000 χιλιόμετρα υπό κανονικές μεικτές συνθήκες οδήγησης. Εάν η οδήγησή σας είναι κυρίως αστική με πολλές στάσεις και εκκινήσεις, σκεφτείτε να τα αλλάζετε κάθε 30.000 χιλιόμετρα. Επιπλέον, είναι απολύτως απαραίτητο να επενδύσετε σε μπουζί υψηλής ποιότητας από αξιόπιστες μάρκες όπως η NGK 30.000 χιλιόμετρα. Επιπλέον, είναι απολύτως απαραίτητο να επενδύσετε σε μπουζί υψηλής ποιότητας από αξιόπιστες μάρκες όπως η NGK 30.000 χιλιόμετρα. Επιπλέον, είναι απολύτως απαραίτητο να επενδύσετε σε μπουζί υψηλής ποιότητας από αξιόπιστες μάρκες όπως η NGK 30.000 χιλιόμετρα. Επιπλέον, είναι απολύτως απαραίτητο να επενδύσετε σε μπουζί υψηλής ποιότητας από αξιόπιστες μάρκες όπως η NGK 30.000 χιλιόμετρα. Επιπλέον, είναι απολύτως απαραίτητο να επενδύσετε σε μπουζί υψηλής ποιότητας από αξιόπιστες μάρκες όπως η NGK 30.000 χιλιόμετρα. Επιπλέον, είναι απολύτως απαραίτητο να επενδύσετε σε μπουζί υψηλής ποιότητας από αξιόπιστες μάρκες όπως η NGK 30.000 χιλιόμετρα. Επιπλέον, είναι απολύτως απαραίτητο να επενδύσετε σε μπουζί υψηλής ποιότητας από αξιόπιστες μάρκες όπως η NGK 30.000 χιλιόμετρα. Λανθασμένη χρήση του κλιματισμού. Το κλιματιστικό σίγουρα αντλεί άμεση ενέργεια από τον κινητήρα, αυτό είναι ένα αναμφισβήτητο γεγονός, αλλά δεν χρειάζεται να αδειάσει εντελώς το ρεζερβουάρ καυσίμου σας αν το χρησιμοποιείτε με σύνεση. Το πιο συνηθισμένο λάθος που βλέπω να επαναλαμβάνεται συνεχώς είναι η ενεργοποίηση του κλιματιστικού σε πλήρη ισχύ με τα παράθυρα ορθά ανοιχτά. Αυτό κυριολεκτικά σπαταλά πολύτιμη ενέργεια, αέρα ψήξης, που διαφεύγει αμέσως από τα ανοιχτά παράθυρα. Η σωστή και αποτελεσματική στρατηγική είναι η εξής. Πρώτα, όταν μπαίνετε στο αυτοκίνητο, το οποίο έχει καθίσει στον καυτό ήλιο, αερίστε πλήρως την καμπίνα με όλα τα παράθυρα ανοιχτά, ενώ οδηγείτε αργά για 1 ή 2 λεπτά. Αυτό αποβάλλει τον υπερθερμασμένο αέρα που έχει συσσωρευτεί. Στη συνέχεια κλείστε όλα τα παράθυρα και μόνο τότε ενεργοποιήστε το κλιματιστικό. Χρησιμοποιήστε τη λειτουργία ανακυκλοφορίας για να ψήξετε πιο γρήγορα, επειδή ψύχετε τον ίδιο αέρα επανειλημμένα αντί να εισάγετε συνεχώς ζεστό αέρα από έξω. Μην ρυθμίζετε τη θερμοκρασία στο ελάχιστο των 16 βαθμών αν αισθάνεστε ήδη άνετα με 23 βαθμούς. Κάθε διαφορά βαθμών μετράει και καταναλώνει ενέργεια. Διατηρείτε τα φίλτρα αέρα της καμπίνας καθαρά, επειδή όταν είναι φραγμένα,
Το κλιματιστικό πρέπει να εργαστεί πολύ πιο σκληρά για να κυκλοφορήσει τον αέρα, σπαταλώντας ενέργεια άσκοπα. Ακολουθεί μια λιγότερο γνωστή συμβουλή. Απενεργοποιήστε το κλιματιστικό λίγα λεπτά πριν φτάσετε στον προορισμό σας. Το σύστημα συνεχίζει να βγάζει υπολειμματικό δροσερό αέρα για αρκετά λεπτά αφού το απενεργοποιήσετε, οπότε εκμεταλλευτείτε το. Το κλιματιστικό είναι υπέροχο και απαραίτητο το καλοκαίρι, αλλά χρησιμοποιήστε το με σύνεση και δεν θα καταναλώσει τόση ενέργεια όσο νομίζετε. Αγνόηση του υγρού κυβωτίου ταχυτήτων. Το κυβότιο ταχυτήτων, είτε χειροκίνητο είτε αυτόματο, χρειάζεται οπωσδήποτε καθαρό υγρό στη σωστή στάθμη για ομαλή και αποτελεσματική αλλαγή ταχυτήτων. Όταν το υγρό είναι παλιό, μολυσμένο ή η στάθμη είναι χαμηλή, το κυβότιο ταχυτήτων λειτουργεί σημαντικά πιο σκληρά, παράγει περισσότερη εσωτερική θερμότητα και λειτουργεί λιγότερο αποτελεσματικά. Ο κινητήρας πρέπει να αντισταθμίσει αυτήν την αναποτελεσματικότητα με περισσότερη ισχύ, η οποία μεταφράζεται άμεσα σε υψηλότερη κατανάλωση καυσίμου. Τα αυτόματα κυβότια ταχυτήτων είναι ιδιαίτερα ευαίσθητα στην ποιότητα και τη στάθμη του υγρού. Η γενική σύσταση είναι να αλλάζετε το υγρό κυβωτίου ταχυτήτων σύμφωνα με τις προδιαγραφές του εγχειριδίου, συνήθως κάθε 60.000 χιλιόμετρα, αν και ορισμένοι κατασκευαστές ισχυρίζονται ότι η διάρκεια ζωής του είναι μόλις 100.000 χιλιόμετρα. Ο τακτικός έλεγχος της στάθμης είναι περίπλοκος επειδή πολλά σύγχρονα κυβότια ταχυτήτων δεν διαθέτουν προσβάσιμο δείκτη στάθμης και απαιτούν μια συγκεκριμένη διαδικασία που συνήθως απαιτεί ανύψωση. Ένα κυβότιο ταχυτήτων που γλιστράει κατά την αλλαγή ταχυτήτων αλλάζει απότομα με ακουστούς κροτάλισμα ή αργεί να εμπλακεί, καταναλώνει σημαντικά περισσότερο καύσιμο επειδή χάνει ενέργεια λόγω εσωτερικής τριβής αντί να τη μεταδίδει αποτελεσματικά στους τροχούς. Η προληπτική συντήρηση του υγρού κυβωτίου ταχυτήτων όχι μόνο εξοικονομεί καύσιμο, αλλά και χιλιάδες ευρώ σε επισκευές ή πλήρεις αντικαταστάσεις κυβωτίου ταχυτήτων, οι οποίες μπορεί να κοστίσουν από 3 έως 7.000 ευρώ ανάλογα με το όχημα. Μια αλλαγή υγρού κοστίζει από 150 έως 300 ευρώ. Τα μαθηματικά είναι σαφή, η πρόληψη είναι απείρως φθηνότερη από την επισκευή. Η οδήγηση με τα παράθυρα ανοιχτά σε υψηλές ταχύτητες. Σε χαμηλές αστικές ταχύτητες, ας πούμε λιγότερο από 50 χιλιόμετρα την ώρα, η οδήγηση με τα παράθυρα ανοιχτά είναι απολύτως εντάξει και στην πραγματικότητα καταναλώνει λιγότερο καύσιμο από τη χρήση κλιματιστικού. Αλλά στον αυτοκινητόδρομο με ταχύτητα πάνω από 80 χιλιόμετρα την ώρα, η αεροδυναμική αντίσταση αυξάνεται δραματικά και εκθετικά. Σε αυτές τις ταχύτητες, τα ανοιχτά παράθυρα δημιουργούν τεράστιες αναταράξεις που επιβραδύνουν συνεχώς το αυτοκίνητο. Ο κινητήρας πρέπει να δουλέψει πολύ πιο σκληρά για να ξεπεράσει αυτήν την αντίσταση, καταναλώνοντας σημαντικά περισσότερο καύσιμο από ό,τι αν χρησιμοποιούσατε το κλιματιστικό με τα παράθυρα κλειστά. Μελέτες έχουν δείξει ότι σε ταχύτητες αυτοκινητόδρομου, τα ανοιχτά παράθυρα μπορούν να αυξήσουν την κατανάλωση καυσίμου έως και 20%, ενώ το κλιματιστικό την αυξάνει μόνο κατά 10%. Η σωστή στρατηγική είναι να κλείνετε όλα τα παράθυρα και να χρησιμοποιείτε το κλιματιστικό όταν οδηγείτε στον αυτοκινητόδρομο, αλλά να ανοίγετε τα παράθυρα στην πόλη, όπου οι ταχύτητες είναι χαμηλές και η αεροδυναμική δεν είναι κρίσιμη. Επίσης, αφαιρέστε τη σχάρα οροφής όταν δεν τη χρησιμοποιείτε ενεργά. Αυτές οι σχάρες, ακόμα και όταν είναι άδειες, μειώνουν σημαντικά την αεροδυναμική του οχήματος και αυξάνουν την κατανάλωση καυσίμου. Κάθε αεροδυναμική βελτίωση έχει σημασία, ειδικά στον αυτοκινητόδρομο όπου περνάτε ώρες με υψηλή ταχύτητα. Ο αέρας είναι ένα ρευστό και σε υψηλές ταχύτητες συμπεριφέρεται σχεδόν σαν νερό. Όσο πιο αεροδυναμικό είναι το αυτοκίνητό σας, τόσο λιγότερη δύναμη χρειάζεται για να κινηθεί μέσα σε αυτό. Σκεφτείτε πως τα ψάρια έχουν αεροδυναμικά σχήματα για να κινούνται αποτελεσματικά στο νερό, το αυτοκίνητό σας χρειάζεται το ίδιο και στον αέρα. Μη εκτέλεση τακτικής προληπτικής συντήρησης. Και τέλος, φτάνουμε στο πιο δαπανηρό λάθος σε ολόκληρη τη λίστα. Η αναβολή ή η αγνόηση της τακτικής προληπτικής συντήρησης. Η πιστή τήρηση των καθορισμένων από τον κατασκευαστή διαστημάτων συντήρησης δεν είναι προαιρετική ή πολυτέλεια. Είναι απόλυτη αναγκαιότητα. Οι τακτικές αλλαγές λαδιών, οι αντικαταστάσεις φίλτρων και η ολοκληρωμένη περιοδική έλεγχη αποτρέπουν σημαντικά προβλήματα πριν αυτά αναπτυχθούν. Ένα καλά συντηρημένο αυτοκίνητο καταναλώνει σταθερά λιγότερο καύσιμο από ένα παραμελημένο. Αυτό είναι αποδεδειγμένο γεγονός. Η προληπτική συντήρηση εντοπίζει τα μικρά προβλήματα πριν γίνουν καταστροφικά και δαπανηρά. Η τακτική επένδυση σε προληπτική συντήρηση σας εξοικονομεί πολλές φορές αυτό το ποσό σε μεταγενέστερες επίγουσες επισκευές.
Η τήρηση σχολαστικών αρχείων όλων των συντηρήσεων που εκτελούνται διευκολύνει τον εντοπισμό μοτίβων φθοράς και την πρόβλεψη για το τι θα χρειαστεί προσοχή στη συνέχεια. Το αυτοκίνητό σας είναι μια σημαντική επένδυση, πιθανώς η δεύτερη μεγαλύτερη μετά το σπίτι σας. Η σωστή προστασία του με τακτική συντήρηση είναι απλώς οικονομική κοινή λογική. Μια αλλαγή λαδιών κοστίζει 60€ κάθε 6 μήνες. Η ανακατασκευή ενός κινητήρα λόγω έλλειψης συντήρησης κοστίζει 5.000€. Ένα φίλτρο αέρα κοστίζει 20€. Η επισκευή μπέκ ψεκασμού που έχουν υποστεί ζημιά από βρώμικο αέρα κοστίζει 1.000€. Μια αλλαγή υγρού κυβωτίου ταχυτήτων κοστίζει 200€. Η αντικατάσταση ενός κατεστραμμένου κυβωτίου ταχυτήτων κοστίζει 6.000€. Βλέπετε το μοτίβο. Η προληπτική συντήρηση είναι πάντα φθηνότερη από τις αντιδραστικές επισκευές. Επιπλέον, ένα καλοσυντηρημένο αυτοκίνητο διατηρεί καλύτερα την αξία μεταπώλησής του, λειτουργεί πιο αξιόπιστα, χαλάει λιγότερο συχνά και σας προσφέρει επιπλέον χρόνια λειτουργίας. Τώρα ξέρετε ακριβώς γιατί το αυτοκίνητό σας φαίνεται να καταναλώνει βενζίνη αντί να την καταναλώνει κανονικά. Δεν φταίει καθόλου το όχημα, αλλά οι συνήθειες του οδηγού που το χειρίζεται. Αυτά τα 22 λάθη που μόλις μάθατε μπορεί να φαίνονται ασήμαντα μεμονωμένα, αλλά μαζί αθροίζουν ένα τεράστιο ποσό στον μηνιαίο λογαριασμό καυσίμων σας. Η διόρθωση έστω και των μισών από αυτά τα λάθη θα οδηγήσει σε πραγματικά σημαντική μηνιαία εξοικονόμηση, που θα παρατηρήσετε αμέσως στον προϋπολογισμό σας. Δεν χρειάζεται να είστε έμπειρος μηχανικός με δεκαετίες εμπειρίας για να εφαρμόσετε αυτές τις πρακτικές συμβουλές. Οι περισσότερες από αυτές είναι απλώς κοινή λογική και δίνοντας πραγματική προσοχή στις λεπτομέρειες που συνήθως αγνοούμε. Αυτή είναι η θεμελιώδης διαφορά μεταξύ του οδηγού που παραπονιέται συνεχώς για υπερβολική κατανάλωση καυσίμου και του έξυπνου οδηγού που καταλαβαίνει το όχημά του. Τώρα σας ρωτάω ευθέως, πόσα από αυτά τα 22 λάθη κάνατε τακτικά χωρίς καν να το συνειδητοποιείτε? Σας προσκαλώ να μοιραστείτε τις εμπειρίες σας στα σχόλια. Ίσως η ιστορία σας βοηθήσει άλλους οδηγούς να αποφύγουν τα ίδια δαπανηρά λάθη. Μικρές, συνεπείς αλλαγές στις συνήθειες οδήγησης και συντήρησης δημιουργούν μεγάλες, σωρευτικές εξοικονομήσεις μακροπρόθεσμα. Η σωστή φροντίδα του αυτοκινήτου σας σημαίνει κυριολεκτικά φροντίδα του πορτοφολιού σας και των οικονομικών της οικογένειάς σας. Η γνώση είναι δύναμη και τώρα έχετε τη δύναμη και τις πληροφορίες που χρειάζεστε για να εξοικονομήσετε σημαντικά καύσιμα και να κάνετε το αυτοκίνητό σας να αποδίδει όπως πρέπει.